Μέσα σε λίγες ώρες καταστραφήκαμε. Καήκαν σπίτια, καήκαν στάβλοι, καήκαν περιουσίες. Η μεγάλη πυρκαγιά στον Φεναίο Κορινθίας βρίσκεται πλέον σε ύφεση, ωστόσο οι πληγές που άφησε πίσω της είναι βαθιές. Περίπου 12.000 στρέμματα δάσους έγιναν στάχτη, ενώ σπίτια και καλλιέργειες υπέστησαν σοβαρές ζημιές. Δίπλα στους πληγέντες από την πρώτη στιγμή βρέθηκαν η Περιφέρεια Πελοποννήσου και ο Δήμος Οικειονίων, που συνέδραμαν σημαντικά στην αντιμετώπιση της φωτιάς. Πολύ άσχημες οι καταστάσεις, θλιβερή εικόνα για την τοπική κοινότητα Καστανιάς, 10.000 τουλάχιστον στρέμματα ελαττοδάσους που οι κάτοικοι όλοι μας δεν το είχαμε ξαναδεί καμένο. Το φυλάγαμε με όλες τις δυνάμεις. Από περισκεψία 2 συμπολιτών μας, αυτή την ώρα περνάνε και από την πόρτα του Εισαγγελέα. Έχουμε την καταστροφή του φυσικού μας πλούτου και πολλά σπίτια. Η καταγραφή γίνεται και τώρα που μιλάμε. Έχουν βγει η πυροσβεστική, το ανακριτικό σώμα και η αστυνομία για την καταγραφή των ζημιών τόσο σε σπίτια, ολοσχερή καταστροφή εδώ που βρισκόμαστε, σε στάβλους και σε ζωικό κεφάλαιο. Αν μπορούσαμε να βρούμε ένα θετικό, κύριε Γκιολή, είναι ότι δεν έχουμε χάσει ανθρώπινες ζωές, ευτυχώς. Ναι, δεν έχουμε χάσει ανθρώπινες ζωές, αλλά είμαστε εδώ, είμαστε Κορίνθοι. Αυτή την εικόνα, αυτή την μοναδική ομορφιά την χαίρεται όλη η Ελλάδα. Εδώ η περιοχή, επισκέπτες, εκατοντάδες, χειμώνα, καλοκαίρι, γεμίζει από κόσμο. Έχουν εισοδήματα οι κάτοικοι όχι μόνο από την κτηνοτροφία, αλλά και από άλλες δουλειές, από καταλύματα, από εστιατόρια. Πλημμυρίζει από κόσμο. Γιατί πλημμυρίζει από κόσμο? Γιατί είναι μοναδικό το τοπίο εδώ στα 1000 μέτρα υψόμετρο μέσα στο ελαττοδάσος. Αυτό για να ξαναγίνει το έλατο θέλει 50 με 100 χρόνια. Έχουμε χάσει και καλλιέργειες. Λίγες καλλιέργειες προς την πεδιάδα, περισσότερο όμως σε ελαττοδάσος. Τώρα θα γίνει και η καταγραφή σε κτηνοτροφία, να δούμε πόσο ζωικό κεφάλαιο έχει χαθεί, αλλά είναι μεγάλο πλήγμα για την περιοχή. Γιατί και τα κοπάδια από εδώ τρώνε, από τα δάση τρώνε. Είδαμε ότι χθες εκκοινώθηκαν και πάρα πολλά χωριά. Βέβαια, η Καστανιά, η Λάφκα, το Καρτέρι. Ναι, υπήρχε μεγάλος φόβος να φύγει η φωτιά και να μπει μέσα σε σπίτια. Εδώ που βρισκόμαστε, είμαστε στην άκρη του χωριού. Μπορούσε να πάθει μεγάλη ζημιά, να καεί όλη η Καστανιά. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε ύφεση η φωτιά. Σε ύφεση από χθες το βράδυ, μεγάλη προσπάθεια εδώ του υπαρχηγού. Ήταν υπαρχηγός εδώ, ο Περιφερειάρχης Πελοποννήσου, ο Δημήτρης ο Πτωχός. Η ελληνική αστυνομία, έγινε έκτακτο συντονιστικό όργανο πολιτικής προστασίας, περίπου στα 30 ελικόπτερα και αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι εδώ και στα βουνά να κάνουν ρήψεις για να μην έχουμε κάποια αναζωπήρωση. Ήταν και η πολιτική προστασία της περιφέρειας, ωστόσο και πολλοί εθελοντές. Και πολλές εθελοντές, για τους ευχαριστούμε. Πραγματικά εμείς σαν περιφέρεια κάναμε το καλύτερο που έχουμε κάνει. Ό,τι μας ζητήσει πυροσβεστική, υδροφόρες, παστρατιά, μηχανήματα έργου, σε συνεργασία να μπούμε μέσα να καθαρίσουμε δρόμους και με τις υδροφόρες να γεμίζουμε τα πυροσβεστικά οχήματα. Βρισκόμαστε στην Καστανιά. Οι ζημιές είναι ανυπολόγιστες. Πέρα από το δάσος το πολύτιμο το οποίο καταστράφηκε, έχουν καεί οικίες, μελίσια, δενδρώδες καλλιέργειες, έργα υποδομής, άδρευσης, ίδρευσης, αντλιοστάσια, δεξαμενές, γεωτρήσεις, ποιμνιοστάσια, δηλαδή καταστράφηκαν ολόκληρες περιουσίες. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε ακριβή καταγραφή των ζημιών. Τα συνεργεία του Δήμου είναι στην περιοχή και καταγράφουν όλες αυτές τις ζημιές και αναμένουμε να δούμε τα θλιβερά αποτελέσματα της καταστροφικής αυτής πυρκαγιάς προκειμένου να πάμε στο δεύτερο επίπεδο αποκατάστασης των ζημιών. Μιλάμε για πολύ μεγάλη καταστροφή, αν αναλογιστείς ότι ήταν μέσα σε λίγες ώρες. Μέσα σε λίγα λεπτά θα έλεγα εγώ, γιατί ξεκίνησε από ένα σημείο το οποίο κανένας δεν φανταζόταν ότι θα είχε τέτοια άμεση εξάπλωση. Δυστυχώς όλες οι προσπάθειες που έγιναν και από τα εναέρια μέσα και από τα επίγεια δεν κατάφεραν να την περιορίσουν στα πρώτα δευτερόλεπτα, στα πρώτα λεπτά. Όμως οι ενέργειες που κάναμε και η συνεργασία που είχαμε καταφέραμε να σώσουμε κάποιες από τις κατοικίες εδώ του χωριού Καστανιάς. Η περιοχή αυτή τη στιγμή έχει πληγεί ανεπανόρθωτα. Χρειαζόμαστε τη βοήθεια της πολιτείας,
για να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις βασικές ανάγκες αρχικά, αλλά και αργότερα και μετέπειτα στα βασικά έργα υποδομής. Θα τεθεί σε έκτακτη ανάγκη. Έχουμε ήδη κάνει αίτημα, έχουμε υποβάλει αίτημα για να τεθεί ο Δήμος σε έκτακτη ανάγκη. Ήδη ήταν σε έκτακτη ανάγκη, σε παράταση έκτακτης ανάγκης από τον Ντάνιελ. Οπότε και σήμερα μετά από αυτό το αίτημα θα συνεχιστεί η παράταση της έκτακτης ανάγκης προκειμένου να αντιμετωπίσουμε όσο πιο άμεσα μπορούμε τις πρώτες βασικές ανάγκες που αφορούν την απειλή της ανθρώπινης ζωής και των περιουσιών. Βρίσκεται σε ύφεση, ωστόσο βλέπουμε κάποιες αναζωπυρώσεις, οι πυροσβεστικές δυνάμεις, ο Δήμος, η Περιφέρεια είναι εδώ όμως, ώστε να προλάβουν τυχόν δεύτερη αναζωπήρωση μεγάλης έκτασης. Γενικά είναι σε ύφεση, υπάρχουν μικροεστίες. Οι πιο επικίνδυνες μικροεστίες είναι αυτές που βρίσκονται εδώ μέσα στο χωριό και απειλούν κάποια σπίτια τα οποία έχουν αναπομείνει και δεν έχουν καεί. Γι' αυτό βρισκόμαστε εμείς εδώ με τα οχήματα, τα πυροσβεστικά οχήματα του 1 τόνου και λιγότερο, που είναι πιο ευέλικτα για να μπορέσουν να επέμβουν άμεσα και να κατασβήσουν όλες αυτές τις μικροεστίες. Υπάρχουν και γύρω στα βουνά, τα οποία τα εναέρια μέσα προσπαθούν και επιτυχώς μέχρι τώρα τα έχουν αποτρέψει. Οι κάτοικοι δεν έχουν επιστρέψει στα σπίτια τους. Οι κάτοικοι επιστρέφουν σταδιακά και μετά από συνεννόηση που κάνουμε με τις αρμόδιες υπηρεσίες της αστυνομίας και της πυροσβεστικής. Θέλω να τονίσω ότι υπήρχε συντονισμός από την αρχή και έγινε άμεσα η εκένωση όλων των χωριών που απαιτήθηκε. Η φωτιά ξεκίνησε από την περιοχή του Φενεού, συγκεκριμένα από ένα σημείο της Μοσιάς. Πέρασε στο διάστηλο Καστανιάς με ηλικιώδη ταχύτητα. Είχαμε ανέμους τρελούς. Δεν μπορέσαμε να συγκρατήσουμε τη φωτιά στην αρχή και το αποτέλεσμα είναι τραγικό. Ό,τι μάθαμε ήταν από εμπρισμό. Μάλιστα. Εγώ αυτό που γνωρίζω και αυτό που όφιλα ήταν να σώσω ανθρώπους και το χωριό μου. Και αυτό προσπάθησα και αυτό προσπαθώ. Θεωρώ ότι πιο γρήγορα δεν έχει ανταποκριθεί. Η ταχύτητα όμως των ανέμων και όλης αυτής της κατάστασης δεν μας βοήθησε. Δεν μας βοήθησε. Η πυροσβεστική όμως έφτασε στο σημείο στην κατάλληλη στιγμή. Κοιτάξτε, η κατάλληλη στιγμή είναι η κατάλληλη στιγμή. Ήταν άμεση. Ναι, ωραία. Και τα αυτοκίνητα των Δήμων, όλα προσεγγίσαμε, αλλά ήταν πολύ δύσκολο. Η θερμοκρασία ήταν στους 39 βαθμούς, βοήθαγε πολύ αυτό. Και κατάφεραν να τη σβήσουν το βράδυ. Ναι. Είχε 17 εναέρια μέσα, έγιναν οι προσπάθειες όλες. Και... Αυτή τη στιγμή η πυροσβεστική δεν έχει φύγει από το χώρο, είναι ακόμη. Ούτε φεύγει, υπάρχει εδώ το κλιμάκιο, έχουν δοθεί εντολές να είμαστε όλη νύχτα απόψε σε επιφυλακή. Υπάρχουν πάρα πολλά ελικόπτερα. Βέβαια υπάρχουν κάποιες αναζωπυρώσεις τώρα και λόγω της θερμοκρασίας βοηθάει αυτό. Οι κάτοικοι έχουν επιστρέψει στα σπίτια του. Έχουν επιστρέψει, όχι, βρισκόμαστε σε κάποια σημεία κεντρικά, ελεγχόμαστε, να ξέρουμε πού βρισκόμαστε και τι κάνουμε. Έχουν καεί όμως κάποια σπίτια κάτω. Αρκετά, μόνιμων κατοικών. Ωστόσο, οι προσπάθειες συνεχίζονται και εσείς είστε δίπλα στους κατοίκους. Ακριβώς, παιδιά. Αγανακτισμένοι και φανερά προβληματισμένοι για την επόμενη μέρα εμφανίζονται οι κάτοικοι της περιοχής. Εμείς είμαστε μόνιμοι κάτοικοι εδώ. 20 χρόνια και φύγαμε από την Αθήνα και ήρθαμε εδώ για αποκέντρωση, μέσα σε αυτό το παράδεισο. Και μέσα σε λίγες ώρες καταστραφήκαμε. Καήκαν σπίτια, καήκαν στάβλοι, καήκαν περιουσίες. Το σπίτι μας σώθηκε εμάς, γιατί ήταν πάνω στον δρόμο και μας έσωσαν τα πυροσβεστικά. Αλλά τι να λέει, πώς θα ζήσουμε τώρα, πόσους και πού θα πάμε. Φύγαμε εμείς, γιατί μας κύκλωσαν οι καπνοί και φύγαμε χωριό-χωριό. Πάμε στο Καρτέρι, πήγετε στη Στιφαλία, πάτε στη Στιφαλία, πηγαίνετε στο Καλιάνι. Ήταν μια δύσκολη νύχτα. Πάρα πολύ. Πήγαμε στη Λάφκα σε ένα συγγενικό σπίτι και περάσαμε τη νύχτα και το πρωί ήρθαμε να δούμε το σπίτι μας, αν υπάρχει. Τώρα τι θα κάνετε, ποια είναι η συνέχεια? Με τίποτα, άμα δούμε ότι δεν μπορούμε να διαβιώσουμε θα φύγουμε για λίγο, να πάμε στα παιδιά μας, ξέρω εγώ, στην Αθήνα, στο Καμίνι. Τι να κάνουμε. Χάθηκε και πολύ δασική έκταση. Χάθηκε χάλια. Το χωριό ήταν ένας παράδεισος εδώ. Ναι. Ιδίως τώρα για μας στην τρίτη ηλικία, αλλά και τα παιδιά μας ερχόντουσαν, ας πούμε, να αναπνεύσουν το οξυγόνο.
Τώρα τι να κάνω. Ανθρώπους που χάσαν τα σπίτια τους ξέρατε? Τους ξέρουμε, πώς δεν τους ξέρουμε. Εκεί στη γειτονιά μου, στο μικρό Μαχαλά. 2 σπίτια καήκαν όλος ο καιρός. Είναι μόνιμοι κάτοικοι του χωριού? Μόνοι. Το ένα σπίτι είναι από εδώ. Ο άνθρωπος πάει και έρχεται. Και οι άλλοι έχουν αγοράσει, κύριοι, από τον Πειραιά. Είδαμε ότι σώσατε και τα ζωντανά, ότι τα ελευθερώσατε. Υπήρχε μεγάλη προσπάθεια. Ναι, ένας τάβλος σώθηκε, αλλά το σπίτι του ιδιοκτήτη καταστράφηκε ολοσχερός. Είχε γίνει ζημιά και στο δίκτυο της ΔΕΗ. Έχουν πέσει οι κολόνες και καήκανε, καλώδια κρέμονται, το νερό, λέει, δεν ξέρω, οι σωλήνες. Δεν έχουμε νερό για λάτρα, τουλάχιστον να κάνουμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Τι να κάνουμε.